Ιάκωβε, Γιώργο, γεια σας. Καλημέρα. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Θα θέλατε πριν ξεκινήσουμε τη συζήτηση να μας πείτε λίγο σε 2-3 γραμμές τι είναι η Think Silicon. Να μας πει ο Ιάκωβος. Think Silicon σχεδιάζει ηλεκτρονικά κυκλώματα και software για την επιτάχυνση γραφικών και αλγορίθμων τεχνητής νοημοσύνης σε μικρές συσκευές εξαιρετικά χαμηλές κατανάλωσης. Okay. Super. Και θέλετε να πάμε να δούμε λίγο το background σας. Πού γεννηθήκατε, πού μεγαλώσατε, πού σπουδάσατε. Γιώργο, θες να ξεκινήσεις? Ναι, εγώ είμαι Θεσσαλονίκη, οπότε έφυγα 18 χρονών να πάω στην Πάτρα να σπουδάσω στους ΙΤΑ, που τότε ήταν η πρώτη σχολή στην Ελλάδα στο Πολυτεχνείο. Έμεινα στην Πάτρα, έκανα ένα μεταπτυχιακό. Ξεκίνησα ένα διδακτορικό το οποίο δεν πήγε και πολύ καλά. Οπότε κάποια φάση στην πορεία το παράτησα και επειδή είχαμε ένα project που δουλεύαμε τότε στο Πανεπιστήμιο με την Atmel, πήγα στην Atmel. Okay. Η πρώτη μου μέρα που ήμουν στην Atmel ήταν η τελευταία μέρα του Ιάκωβου πριν πάει Φαντάρος. Μετά, οπότε γνωριστήκαμε στην ουσία από όταν γύρισε μετά από ένα χρόνο που ήμουν εγώ στην Atmel. Εγώ κάτσα μια πενταετία και μετά, λίγο πριν την πενταετία, είχαμε ξεκινήσει κάποιες κουβέντες για το τι θέλουμε να κάνουμε, τι μπορούμε να κάνουμε. Στην πενταετία αυτή ξεκινήσαμε τη Think Silicon. Πέρασαμε από διάφορα κύματα, θα τα πούμε φαντάζομαι και μετά. Άρα μεγάλωσε στη Θεσσαλονίκη. Εγώ ναι. Σχολείο... Στο Σαμπελόκηπο της Θεσσαλονίκης. Ιάκωβε, εσύ? Εγώ τα παιδικά μου χρόνια τα έχω περάσει στην Ελαφώνησο. Μετά μεγάλωσα, πέρα στην Αθήνα, στο Μαρούσι συγκεκριμένα. Μετά έφυγα φοιτητής, ήμουνα στην Αγγλία, σε διάφορες πόλεις, Λονδίνο, Γλασκόβι, Μπράιτον, Κέμπριτζ. Δούλεψα αρκετά χρόνια στην Αγγλία και κάποια στιγμή βρήκα ότι υπάρχει Atmel στην Ελλάδα. Και σκεφτόμουν να γυρίσω πίσω στην Ελλάδα. Γύρισα πίσω στην Ελλάδα, όπου εκεί πέρα γνωριστήκαμε και με τον Γιώργο. Και είστε μαζί στην Atmel, δουλεύετε για 5 χρόνια μαζί. Περίπου, ναι. Και η αλήθεια είναι ότι και το οικοσύστημα στην Πάτρα είναι αρκετά vibrant στους semiconductors. Υπάρχουν πολύ ωραίες εταιρείες και νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον να το συζητήσουμε και αυτό μετά. Και μέσα στην Atmel σας έχετε... Πώς προέκυψε η ιδέα της Think Silicon, ποια ήταν? Ξέρω ότι η πρώτη ιδέα δεν ήταν αυτό που είναι η Think Silicon σήμερα, είχατε μια άλλη ιδέα στην αρχή. Πείτε μας λιγάκι το background της ιστορίας. Ναι, νομίζω πάντως το Think Silicon ξεκινάει από τον Ιάκωβο λίγο παλιότερα. Το όνομα το έχω κάνει register από το 2000 σχεδόν, σαν ιδέα ότι κάποια στιγμή θα φτιάξω μια εταιρεία που να κάνει κάτι με ηλεκτρονικά. Κάποια στιγμή, ξέρεις το που... αργότερα όμως κάποια στιγμή η Atmel έκλεισε στην Πάτρα και το ξέραμε αρκετό καιρό νωρίτερα. Οπότε προς το τέλος κοιτάζαμε ποια θα είναι η επόμενη μέρα και με τι θα ασχοληθούμε. Είχα πάει και εγώ βασικά το 2005 η Atmel είχε κάποια προβλήματα το δικό μας το group και είχαμε πάει στη Στοκχόλμη μαζί με μια συνάδελφό μου γιατί έκλεινε το group που σχεδίαζε το Baseband εκεί. Και είχαμε βγει για ποτό το βράδυ με τους Σουηδούς συναδέλφους, οι οποίοι τότε συζητούσαν να πάνε στην Ericsson ως γκρουπάκι. Και λέω, κακή ιδέα αυτή. Δηλαδή, γιατί εντάξει, ξέρεις τώρα, σε μια εταιρεία μετά από κάποιο διάστημα θα είσαι κάποιες αλλαγές και μπορεί να δεν σ' αρέσουν, το έτσι το αλλιώς. Γυρνάω πίσω, ήδη και ο Ιάκωβος κουβέντιζε για πράγματα με την Εφη τότε, μετά με την Πόλη, το Θοδωρή. Ήμασταν ένα group στην Atmel. Ξεκινήσαμε να δουλεύουμε, το business plan το δουλεύατε κυρίως με την Εφη αρκετό καιρό νωρίτερα. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι το κοιτούσαμε και πιο πριν να βρούμε κάποια εταιρεία που να θέλει να φτιάξει ένα design center που, με μια ομάδα που ξέρει ότι δουλεύει καλά μαζί. Δεν μας βγήκε και μετά ξεκινήσαμε με το θρυλικό IP Genius. Στην Atmel ποιος ήταν ο ρόλος σας? Ήμασταν στο IC Group και σχεδιάζαμε τσιπάκια για wireless Wi-Fi και Bluetooth. Και voice over IP κάποια στιγμή. Οπότε εκεί πέρα είχαμε σχεδιάσει πάρα πολλά chip για πάρα πολλούς μεγάλους κατασκευαστές εξωτερικό. Δηλαδή εταιρείες που ήταν πελάτες μας τότε ήταν η Linksys, η D-Link, η Hewlett Packard, αρκετά μεγάλες εταιρείες. Και η πρώτη ιδέα ποια ήταν όταν σχεδίαζες με την ομάδα τις πρώτες ιδέες?
Οι πρώτες ιδέες σαν Think Silicon εταιρεία ήταν ένα marketplace για IP, για κομμάτια δηλαδή διανοητικής ιδιοκτησίας, δηλαδή blocks ηλεκτρονικών και software, που αυτά να δένονται αυτόματα μαζί και να βγαίνουν εύκολα chip. Οκ. Αυτό δεν δούλεψε όμως. Αυτό δεν δούλεψε τόσο πολύ για διάφορους λόγους. Παρόλο που είχε αρκετό ενδιαφέρον, δηλαδή μας είχαν γράψει πάρα πολλά sites στο εξωτερικό, υπήρχαν πάρα πολλοί που είχαν γραφτεί πάνω στην πλατφόρμα μας, δηλαδή μέσα σε λιγότερο από ένα μήνα είχαμε 3.000 εγγραφές από όλες τις μεγάλες εταιρείες και ήταν και λίγο θέμα πόσο runway έχεις ως μικρή startup ή οτιδήποτε άλλο. Είχατε σταματήσει, η Atmel είχε κλείσει, οπότε είχατε σταματήσει αναγκαστικά. Δεν ήταν ότι πότε σταματάω, πότε αφήνω την άλλη εταιρεία για να ξεκινήσω το δικό μου startup, που είναι ένα μεγάλο δίλημμα. Είχατε σταματήσει εκ των πραγμάτων από την Atmel. Ναι. Και η χρηματοδότηση πώς είχατε, δικά σας κεφάλαια? Τα δικά μας κεφάλαια ήταν μέχρι να έρθει η πρώτη επιδότηση το 9 μέσω της φάσης 2 της μικροηλεκτρονικής. Okay. Πότε αλλάζει και το πλάνο, γίνεται η Think Silicon που ξέρουμε σήμερα? Γύρω στο 1,5 χρόνο αργότερα. Το 9. Περίπου, ναι. Όταν ξεκινήσαμε τότε με τη φάση 2, είχαμε ήδη το καινούργιο business plan που ήταν για τις GPUs. Βασικά, νομίζω γύρω στο 1 χρόνο επάνω, ενώ σκέψου ότι είχαμε φτιάξει ένα marketplace για semiconductor IP στο 2007. Είχε ένα ενδιαφέρον, δηλαδή. Δεν ήταν κάτι πολύ διαδεδομένο τότε. Ναι. Marketplace τότε πίσω και στη δική μας τη βιομηχανία. Γύρω στον χρόνο επάνω, νομίζω ότι φτιάχνοντας κάποια blogs για να τα βάλουμε στο IP Genius, ένα από αυτά που έκανε ο Ιάκωβος ήταν ένα display controller. Μετά ξεκίνησε να φτιάχνει κάποιους accelerators για graphics και έτσι ξεκίνησε στην ουσία το 9 το business plan που έχει να κάνει με τα γραφικά. Όπου θέλετε να μας βοηθήσετε λίγο και κάποιους, πολλούς από εμάς, myself including, που δεν ξέρουν λίγο το χώρο της μικροηλεκτρονικής και των semiconductors. Ποια είναι ακριβώς τα προϊόντα σας αυτή τη στιγμή, τι ακριβώς κάνει η Think Silicon? Να το πάμε λίγο ανάποδα. Ναι, δηλαδή έχουμε μια συσκευή εδώ πέρα η οποία είναι φορέσιμη, έχει μια πολύ μικρή μπαταρία και έχει μια οθόνη. Αυτή η συσκευή χρειάζεται μια επιτάχυνση στα γραφικά, αν θες να έχεις ωραία γραφικά που κάνεις κάποια sliding, κάποιες διαφάνειες, κάποια εφέ, ότι κάτι περιστρέφεται. Άρα χρειάζεται μια GPU, μια κάρτα γραφικών, αλλά εμείς πηγαίνουμε για συστήματα τα οποία η κάρτα γραφικών είναι ενσωματωμένη μέσα στο κεντρικό επεξεργαστή. Μιλάμε για embedded συστήματα. Οπότε στην ουσία εμείς αυτό που σχεδιάζουμε είναι μια GPU, ένα επεξεργαστή γραφικών, ο οποίος απευθύνεται σε συσκευές που έχουν πάρα πολύ χαμηλή κατανάλωση ενέργειας, όπως ένα ρολόι ας πούμε, γιατί αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να μεγενθύνουμε, να επιμικρύνουμε την διάρκεια ζωής της μπαταρίας. Οπότε είναι κυρίως κάρτες γραφικών, επεξεργαστές γραφικών για έξυπνες IoT συσκευές, είτε είναι fitness bands, είτε μπορεί να είναι ένα ψυγείο, ένα πλυντήριο, ένας θερμοστάτης, οτιδήποτε τέτοιο. Και τώρα με μια καινούργια αρχιτεκτονική που σχεδιάζει ο Ιάκωβος μαζί με την ομάδα, πηγαίνουμε σε εφαρμογές που είναι πέραν των γραφικών. Δηλαδή, όχι μόνο συσκευές που έχουν μια οθόνη και θέλεις να κάνεις render τα graphics, αλλά έχεις και 10 αισθητήρες και θες να κάνεις κάποια πράγματα πάνω στην τεχνητή νοημοσύνη. Ωραία. Αυτή είναι και ένα θέμα το οποίο πρέπει να το ακουμπήσουμε. Η τεχνητή νοημοσύνη και η μικροηλεκτρονική και πού πάει όλο αυτό και πώς και εσείς είστε involved. Αυτό νομίζω ότι πλέον και μέσα από το καινούριο όχημα νομίζω ότι υπάρχουν πολύ, πολύ μεγάλες δυνατότητες. Πώς ήταν, εσείς σχεδιάζετε αυτές τα GPUs και μετά τα κάνετε license σε κάποιους manufacturers, πώς λειτουργεί το μοντέλο, για να καταλάβουμε λίγο και πώς είναι δυνατόν. Ξέρεις, η πρώτη σκέψη που έχει κάποιος είναι πώς παράγει η Ελλάδα chips και κάρτες γραφικών. Πείτε μας λίγο το μοντέλο, πώς λειτουργεί. Ωραία. Το μοντέλο δεν σχεδιάζουμε δεν κατασκευάζουμε μάλλον τα ίδια τα chips. Εμείς σχεδιάζουμε ένα υποσύστημα το οποίο κάποιος άλλος κατασκευαστής
που φτιάχνει το τελικό ή το chip για το τελικό προϊόν, το ενσωματώνει μέσα στο δικό του chip, οπότε βάζει τον επεξεργαστή γραφικών το δικό μας, τον λεκτή γραφικών το δικό μας και κάποιο κανονικό επεξεργαστή, Bluetooth, Wi-Fi, άλλα sensors. Οπότε τα ενσωματώνει σε ένα ολοκληρωμένο όλο μαζί και στο τέλος αυτό είναι που βγαίνει στην παραγωγή. Οπότε εμείς δίνουμε το ηλεκτρονικό σχέδιο της κάρτας γραφικών που θα το παράξει ο ίδιος, αλλά μαζί δίνουμε και μια ολοκληρωμένη λύση γιατί δίνουμε και το software, όλους τους drivers και πολλά άλλα εργαλεία SDK ώστε να κάνει την παραγωγή του πιο εύκολη και να προσεγγίσει και αυτό στους δικούς του πελάτες. Super. Αυτό ακούγεται εξαιρετικά sophisticated. Η καινοτομία που. Γιατί και επίσης έχετε και έχετε ένα trajectory το οποίο είναι world class trajectory. Έχετε καταφέρει πραγματικά εντυπωσιακά πράγματα. Πού βρίσκεται η καινοτομία, πώς καταφέρνουμε εμείς, σαν ένα ελληνικό case, να κάνουμε outperform άλλες εταιρείες στον χώρο? Υπάρχουν πάνω στο σύστημα μας πάρα πολλές καινοτομίες, πώς είναι σχεδιασμένο το σύστημα. Γιατί εδώ ίσως να πάμε και λίγο ιστορικά λίγο πίσω, ότι αντίστοιχα συστήματα γραφικών, ας πούμε NVIDIA, AMD, απευθύνονται σε κάποια άλλη αγορά. Απευθύνονται στην αγορά που να τρέξουν πολύ high performance, ας πούμε κάποιο παιχνίδι ή κάτι άλλο που θες να δεις σε βίντεο στον υπολογιστή σου. Οπότε είχαν κύριο στόχο το πώς θα έχουν το μέγιστο performance, ταχύτητα. Σωστά. Την ίδια στιγμή, και πάμε και κάποια χρόνια πίσω, άρχισε να γίνεται λίγο της μόδας να ακούγονται πράγματα όπως IoT, μικρές συσκευές. Οπότε η καινοτομία ήταν ότι αντί να εστιάσουμε εκεί πέρα που πήγαινε η αγορά, εμείς εστιάσαμε σε κάτι άλλο. Το οποίο οι εταιρείες που ασχολούνταν με το τομέα των γραφικών, και είναι μετρημένες στα δάχτυλα του ενός χεριού σχεδόν, παγκοσμίως, που φτιάχνουν κάρτες γραφικών, ήταν μια αγορά την οποία δεν της έδωσαν τόσο βάση ή ίσως να μην πίστευαν και στην ύπαρξή της. Οπότε εμείς εστιάσαμε σε κάτι διαφορετικό από ό,τι ασχολούνταν οι υπόλοιπες εταιρείες. Εφαρμόσαμε πάρα πολύ διαφορετικές τεχνικές για να μπορέσουμε να καταφέρουμε να κάνουμε κάτι τόσο μικρό με στόχο να μπορέσει, π.χ. ένα ρολογάκι σαν αυτό που φοράει η Γιώρας αυτή τη στιγμή, να έχει πολύ καλή απόδοση γραφικών, αντίστοιχη και σε άλλες συσκευές, πιθανόν με ένα smartphone. Οπότε να καταφέρουμε να φέρουμε την ίδια αίσθηση στο χρήστη σε συσκευές που έχουν λιγότερο από το 1 χιλιοστό σε μνήμη, σε performance, σε power, από ότι ένα κινητό ή ένα λάπτοπ ή κάτι άλλο. Γιώργο, το ρολόι που φοράς αυτή τη στιγμή έχει δηλαδή μέσα τσιπάκια τα οποία έχετε σχεδιάσει εσείς? Έχει μέσα τη δική μας κάρτα γραφικών, ναι. Τον επεξεργαστή, τον νήμα. Μπορώ να φανταστώ πόσο καθοριστική σημασία πρέπει να είναι αυτό και για τους εργαζόμενούς σας. Πόσο rewarding πρέπει να είναι και fulfilling για ανθρώπους που σχεδιάζουν κάτι και μετά το φοράνε. Δεν είναι σύνηθες. Ειδικά και στο ελληνικό οικοσύστημα να έχεις τόσο μεγάλο χειροπιαστό impact. Ναι. Και σε εμάς είναι και πιο εύκολο να το καταλάβεις, γιατί δηλαδή ο μηχανικός ο οποίος γράφει το RTL, το hardware, ή ο μηχανικός που φτιάχνει το software, μπορεί να δει εδώ πέρα, να παίξει και να πει αυτή εδώ έχω χρησιμοποιήσει την τάδε συνάρτηση που έχω γράψει εγώ, γιατί φαίνεται, ας πούμε, ειδικά σε εμάς είναι πιο απτό να φτιάξεις ένα Bluetooth. Εντάξει, υπάρχει μια επικοινωνία, μπορεί να πεις εγώ κράσαρα γιατί εγώ κάτι δεν έκανα καλά εκεί πέρα. Αλλά σε εμάς είναι εντυπωσιακό για μένα ότι μπορείς να σχεδιάζεις κάτι και μετά από ένα χρονικό διάστημα να πηγαίνεις και να το παίρνεις και να το φοράς και από τα κορυφαία brands του κόσμου. Έτσι. Ακριβώς. No doubt. Και είναι και εξαιρετικά fulfilling που είπες για τους μηχανικούς, να μπορούν να πάνε στο κατάστημα ηλεκτρονικών της γωνίας και να αγοράσουν κάτι που ξέρουν το έχουν σχεδιάσει οι ίδιοι. Ναι. Δηλαδή αυτό σαν η αίσθηση ότι έχω impact στον κόσμο, ότι αυτό που κάνω κάποιους ανθρώπους τους ωφελεί, τους βοηθάει, ότι κάνει κάτι. Και ένα άλλο που είναι πολύ βασικό και εύκολο είναι το να δείξει τη μαμά σου τι ακριβώς κάνεις. Παίζει ρόλο. Παίζει μεγάλο ρόλο, γιατί μερικές φορές μας σου λέει τι κάνεις τώρα εκεί πέρα. Αλλά να πατήσω λίγο πάνω σε αυτό και αυτό που έλεγε πριν ο Ιάκωβος. Στην ουσία εμείς με αυτές τις εταιρείες που ήταν οι πρώτες που χρησιμοποιήσαμε, δηλαδή είναι δημόσια πληροφορία. Οι πρώτες εταιρείες που υπογράψανε μαζί μας ήταν η Ambic Micro στο Austin και η ST Microelectronics στη Grenoble.
Στην ουσία, με αυτές τις δύο εταιρείες, εμείς μαζί τους δημιουργήσαμε μια καινούργια αγορά. Που είναι αυτή η αγορά των ολοκληρωμένων πάρα πολύ χαμηλής κατανάλωσης ενέργειας, που έχουν όμως επεξεργαστή γραφικών. Αυτό δεν υπήρχε πριν. Okay. Και γι' αυτό μας πήρε και πολύ καιρό για να το κάνουμε. Δηλαδή, αν μιλήσεις με VCs, ας πούμε, που πηγαίνουν να σηκώσουμε λεφτά το 2014 και το 2015, θα σου λέγανε μα τι κάνουν τόσο καιρό αυτοί. Πήρε πολύ καιρό να δημιουργήσει μια καινούργια αγορά. Άρα, εσείς είστε και σε ένα χώρο ο οποίος είναι ιδιαίτερα δύσκολος της μικροηλεκτρονικής και σχεδιάζετε και μια νέα αγορά from scratch. Οπότε ακούγεται κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά δύσκολο και commercially speaking, δηλαδή πρέπει να σας πήρε πολύ καιρό να βρείτε πελάτες, να τους καταλάβετε, να συνεργαστείτε μαζί τους, να αναπτύξετε μαζί το προϊόν μαζί τους. Θέλετε λίγο το commercial κομμάτι, πώς εξελίχθηκε με τα χρόνια. Κοίταξε, ήμασταν και τυχεροί εκεί πέρα στην αρχή, γιατί ο πρώτος πελάτης που και αυτό είναι δημόσια πληροφορία ήταν η Sitel, αρχικά κατόπιν Dialog Semiconductor. Από την Πάτρα, που και αυτό έχει σημασία για το... Ήμασταν σε ένα δείπνο μετά από ένα διοικητικό συμβούλιο, μια γενική συνέλευση της ΕΝΕΒΗ τότε, τώρα Χετία, κάπου στον Άλυμο, και ο architect της Dialog μου λέει: «Εσύ Γιώργο, ψάχνουμε μια GPU που να κάνει OpenVG». Του λέω: «Εδώ είμαστε». Γιατί όντως είχαμε ξεκινήσει τότε, είχαμε πάρει χρηματοδότηση για να φτιάξουμε την επόμενη GPU που θα ήταν πάνω στο OpenVG. Οπότε, το OpenVG τι είναι? Είναι ένα πρότυπο που έχει να κάνει με τα διαναισματικά γραφικά. Γενικά στα γραφικά υπάρχουν κάποια πρότυπα τα οποία ορίζουν τις διεπαφές χρήστη, τα application programming interfaces, APIs. Okay. Με μια γλώσσα δηλαδή, ώστε να μην σε απασχολεί τι hardware έχεις από κάτω, την GPU. Okay. Εσύ γράφεις την εφαρμογή σου σε OpenVG και αυτό τρέχει σε οποιαδήποτε συσκευή. Ίσως ο κόσμος μπορεί να ξέρει καλύτερα την OpenGL, δεν έχει ακούσει από άλλα γραφικά. Είναι κάτι αντίστοιχο για διαναισματικά γραφικά. Εγώ έχω παραδοθεί πάντως στο χαμηλό μου IQ, έχει παραδοθεί στο Deep Tech. Έχω αποφασίσει ότι δεν θα καταλαβαίνω τίποτα από εδώ και πέρα στη ζωή μου. Αλλά please, ήθελε λοιπόν η Dialog. Οπότε ήθελε ένα επεξεργαστή γραφικών που να υποστηρίζει το πρωτόκολλο το οποίο εμείς τότε υλοποιούσαμε. Και κούμπος η φάση. Ήταν ένα joint development που είχε ένα μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί εμείς είχαμε ξεκινήσει να φτιάχνουμε κάτι αλφα και καταλήξαμε να φτιάξουμε κάτι ωμέγα, ας πούμε, με πολύ μεγάλη διαφορά. Τα specs τα αρχικά με τα specs που συνδιαμορφώσαμε την Dialog. Εντάξει, ήταν ενδιαφέρουσα εμπειρία, γιατί όταν ξεκινήσαμε 0 softwareάδες. Στην πορεία μας έφυγε ο βασικός developer, γιατί πήγε να κάνει master στο San Diego και μείναμε με 0 πάλι software. Είχε λίγο έτσι κάποιες ενδιαφέρουσες στιγμές, ας το πούμε κομψά. Το φτιάξαμε το προϊόν, δούλεψε. Πέρασε τα τεστ που είναι για να πάρεις τη στάμπα ότι δουλεύει σύμφωνα με το πρότυπο. Εκεί όμως η αλήθεια είναι ότι εκεί δεν πατήσαμε πάνω σε αυτή την επιτυχία. Ήταν μεγάλη επιτυχία. Ήμασταν 2-3 χρόνια και πήραμε ένα contract από μια από τις μεγάλες εταιρείες που κάνουν με αγούς στον κόσμο. Η αγορά ήταν το VoIP τότε. Και πιο συγκεκριμένα τα τηλέφωνα, αλλά τα σταθερά τηλέφωνα, desktop τηλέφωνα, τα παλιά που υπήρχαν στα γραφεία μας με τις οθόνες. Εκεί κάναμε εγώ πιστεύω ότι κάναμε, εντάξει, μπορούμε να κάνουμε πολλά λάθη, αλλά δεν είχαμε ανοίξει ήδη την εταιρεία σε κόσμο απ' έξω. Δηλαδή μετά από μερικά χρόνια ανοίξαμε την εταιρεία, ήρθε ο Ούλη που είναι στον Καναδά, ήταν στην AMD, ATI, φέραμε advisors μέσα, ήμασταν λίγο παραπάνω από όσο έπρεπε κλεισμένοι και πολύ εστιασμένοι στη τεχνολογία και στο προϊόν ως μηχανικοί που ήμασταν όλοι. Έτσι. Άρα ενώ κάναμε κάτι πολύ καλό για την οριμότητα της εταιρείας και το μέγεθός της, δεν καταφέραμε τότε να πατήσουμε πάνω του και να πάμε στο επόμενο βήμα. Άρα μένετε με την Dialog για τα πρώτα χρόνια και είστε... Είχαμε και κάποιους, δεν ήταν μόνο η Dialog. Αμέσως μετά νομίζω ότι ήμασταν αρκετά τυχεροί ότι είχαμε 2 καλές συνομιλίες. Ένας από τους 2 είναι και πελάτες με 2 εταιρείες που δεν μπορούμε να σας αναφέρουμε. Και μία από αυτές τις περιπτώσεις ίσως να ήταν το πρώτο smartwatch που σχεδιάστηκε ποτέ κατά κάποιο τρόπο, από τα πρώτα πρωτότυπα που έγινε πολύ μεγάλη εταιρεία. Και είχαμε μπλεχτεί σε αυτό το πρωτότυπο. Οπότε κάπου εκεί πέρα βοήθησε στο να δούμε ότι θα υπάρξει μια αγορά προς τα εκεί. Αν τόσο μεγάλες εταιρείες το κοιτάζουν,
Υπήρχε ένα κενό εκεί όμως. Δηλαδή αυτό που λες τώρα με το προηγούμενο που έλεγα είναι γύρω στα 2 με 2,5 χρόνια και αυτό που λέει ο Ιάκωβος κουμπώνει με το άνοιγμα που είπα εγώ. Δηλαδή η φάση που είδαμε αυτές τις πολύ μεγάλες εταιρείες με τη μία έχουμε υπογράψει ένα συμβόλαιο, είδαμε ότι πηγαίνει μια αγορά καινούρια, ήρθε μέσα και ο Ούλη που έδωσε μια άλλη οπτική στα πράγματα. Δηλαδή μας έλεγε πόσα λεφτά θα ξοδέσουμε για εκθέσεις και για ταξίδια και για customer dinner και αυτά και στο λέγαμε τι λέει. Έδωσε μια άλλη διάσταση στα πράγματα και μας τράβηξε προς τα αλλού. Μπήκε μέσα και στο advisory board ο Στέφανος και ο Γκίντι και αυτοί μας ανοίξανε τα μάτια και πολλές πόρτες και από τότε στην ουσία από το 2015 ξεκινήσαμε, τέλος 2014, αρχές 2015 ξεκινήσαμε να δουλεύουμε πάνω σε αυτό το οποίο μετά από 5-6 χρόνια μας έχει φέρει να είμαστε στην ουσία η οδηγία αυτής της αγοράς στον τομέα των γραφικών. Ποια είναι τα milestones στο εμπορικά και στην ανάπτυξη του προϊόντος και τι έχετε μάθει, τι έχετε κερδίσει από αυτά? Κοιτάξτε, το πρώτο milestone ήταν μια παραδείγμα εβδομάδα που κάναμε το 2015 και είχαμε γυρίσει μέσα σε 5 μέρες 3 πολιτείες, 13 πελάτες. Που εκεί πέρα στην ουσία είχαμε πάρει το πρώτο demo, ένα FPGA, μια πλακέτα, μια οθόνη που έδειχνε τι κάνουμε και γυρίσαμε τους μεγαλύτερους παίκτες semiconductor από το Silicon Valley, San Diego, Austin, Phoenix, είχαμε κάνει ένα tour. Αυτό δεν ήταν milestone τέτοιο ότι κάτι κλείσαμε, έτσι, αλλά ήταν στην ουσία ένα milestone γιατί με όλους αυτούς συνεχίζουμε να μιλάμε. Γιατί ξεκίνησε, δηλαδή αυτό που τους δείξαμε κάτι τους έκανε. Και να προσθέσω εδώ ότι ακόμα και αν δεν υπάρχει το ακριβώς κατάλληλο προϊόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλάς με τους πελάτες, γιατί παίρνεις το feedback, καταλαβαίνεις τι θέλουν, καταλαβαίνεις τι θέλουν να κάνουν, οπότε και τι χρειάζονται τώρα αλλά και τι θα χρειαστούν αργότερα. Οπότε το να έχουμε πολύ καλές σχέσεις με όσο εδώ περισσότερους πελάτες συνδιαμορφώνει και την εξέλιξη των προϊόντων από άποψη development και από άποψη marketing, από positioning. Κοιτάξτε, εγώ το σκεφτόμουν και το καιρό, αλλά στην ουσία αυτοί που καταφέρνουν και κάνουν 5 επιτυχίες και όχι μόνο στην κλίμακα τη δικιά μας και πάρα πολύ μεγαλύτερες, για μένα αυτό που βλέπω στο τέλος είναι ότι είναι αυτοί οι οποίοι θα πιάσουν την ευκαιρία που θα περάσει μπροστά τους. Έτσι. Γιατί και εμείς αν το δεις, δηλαδή εγώ έχω περάσει ευκαιρίες μπροστά μου και εγώ και τους άλλους δεν τις καταλάβαινα. Μετά λέω τι κάνει, τι έκανα τότε εκεί πέρα. Έτσι. Δηλαδή αυτό που λέει ο Ιάκωβος είναι ότι στην ουσία μιλάς με τους πελάτες να δεις πού είναι η ευκαιρία εκεί πέρα και να την πιάσεις και όσα μια startup να την δουλέψεις πολύ γρήγορα, να πας με ένα demo από το demo α μετά από 6 μήνες στο demo γ, το οποίο να του λύσει τα προβλήματα που σου ανέφερε την προηγούμενη φορά και έτσι έρχεται. Και πολλές φορές μπορεί να μην είναι απαραίτητα και με τον ίδιο πελάτη. Δηλαδή, μπορεί να κάνεις μια συζήτηση με κάποιο πελάτη, καταλαβαίνεις ότι η αγορά πάει κάπου αλλού, να υπάρχει ύστερα μια λύση για το πού πάει η αγορά, τι θα χρειαστούν και αυτό να πουληθεί, να προχωρήσει πολύ καλά με κάποιους άλλους πελάτες. Ύστερα, επειδή είχαν τις ίδιες ανάγκες. Οι πελάτες σας είναι εταιρείες μικροηλεκτρονικής, είναι οι manufacturers των ηλεκτρονικών προϊόντων που ξέρουμε και κυρίως Αμερική, πώς είναι γεωγραφικά? Οι πελάτες είναι οι εταιρείες που σχεδιάζουν τους επεξεργαστές, τα τσιπάκια. Ο κεντρικό επεξεργαστή εδώ πέρα το σχεδιάζει η Ambic, ας πούμε. Αυτοί είναι οι πελάτες μας. Είναι στην κλάση δηλαδή των εταιριών, δεν θα αναφέρω εταιρείες που είναι δικοί μας πελάτες, αλλά είναι η Intel, η Qualcomm, αυτές οι εταιρείες είναι οι πελάτες οι δικοί μας. Η κατανομή της γεωγραφική είναι μοιρασμένη, θα έλεγα. Έχουμε και στις ΗΠΑ και στην Ευρώπη, έχουμε αρκετούς πελάτες και μεγάλους πελάτες στην Ευρώπη και στην Απανατολή. Η πορεία ήταν συνεχώς ανωδική. Υπήρξαν κάποιες στιγμές που
Θα πω ξανά. Όχι, καταλαβαίνω απόλυτα. Γιατί θα πω ξανά. Δημιουργείτε την αγορά. Δηλαδή, συνήθως στα stories που έχουμε και ειδικά στην σειρά μας στο Outliers, είναι stories τα οποία ένας entrepreneur βρίσκει μια μεγάλη αγορά και πάει να κάνει tap με ένα δικό του innovation αυτή την αγορά. Εσείς έχετε και innovation, έχετε κάτι καινούριο και δημιουργείτε την αγορά from scratch. Σίγουρα δεν είναι μόνο ανωδική η πορεία και σίγουρα πρέπει να έχει πολλές τιμές που θα είναι scary. Για πείτε μας λίγο γι' αυτά. Scary, εντάξει. Σίγουρα. Εξαρτάται, παιδί μου, πώς το έχεις... Κοίταξε, έχω 3 scary στιγμές μέχρι στιγμής στη μέρα μου. Οπότε είναι σίγουρα scary η πορεία. Εξαρτάται το πόσο τρομακτική είναι μια εμπειρία, εξαρτάται με τι προηγούμενες εμπειρίες έχεις και με τι συγκρίνεις, παιδί μου. Σωστά. Εντάξει, είχε. Κοίταξε, έχει πολύ αδρεναλίνη σίγουρα. Δηλαδή, όταν μπαίνεις εσύ ο τύπος με το βαλιτσάκι, με το FPGA, την πλακέτα, μέσα στη... Αυτό είναι μέσα στην Qualcomm, ας πούμε, και βλέπεις τον τοίχο με τις πατέντες εκεί πέρα και πάνε να τους πεις ότι αυτοί έχουν δικό τους group που σχεδιάζει GPUs. Ότι εγώ θα σου πω τι θα κάνεις στο επόμενο προϊόν σου. Έχει πολύ μεγάλη ένταση, έτσι. Είχε αρκετή ένταση και είχαμε πολλές περιπτώσεις να πηγαίνουμε 2-3 άνθρωποι από την Πάτρα, ας πούμε, από το κάτω Καστρίτσι που λέω, και να πηγαίνουμε στην Intel, στην Qualcomm ή άλλες μεγάλες αντίστοιχες εταιρείες και να τους λες αυτό είναι και να πέφτουν όλοι οι αρχιμηχανικοί πάνω και να σε βαράνε. Ναι. Έτσι. Και στο τέλος αυτοί οι ίδιοι αρχιμηχανικοί συχνά να γίνονται οι πρεσβευτές μέσα στην εταιρεία για να αποκτήσουν τη λύση. Πάντως πολλές φορές μπορεί να είναι και roller coaster που είπες και εσύ για scary στιγμές. Δηλαδή είχε πολλά πάνω κάτω, πραγματικά πολλά πάνω κάτω. Και σε επιτυχίες και σε αποτυχίες. Σίγουρα. Πράγματα που δεν δούλεψαν, πράγματα που τα ξανά είδαμε αλλιώς. Σίγουρα. Και έπρεπε να ξαναπροσπαθήσουμε. Κοίταξε, ακόμα και με έναν πελάτη, οι κύκλοι που περνάς είναι πολλοί. Δηλαδή, έτσι να υπάρχει ένας. Μπορεί σε κάποιους να αρέσει, κάποιους να μην αρέσει, μετά να προχωρήσει, μετά να κολλήσεις τις διαπραγματεύσεις. Όταν είσαι μια πολύ μικρή εταιρεία και το δύσκολο στο δικό μας το κομμάτι είναι ότι είσαι μια εταιρεία που είναι πολύ μικρή, με πολύ κακά οικονομικά στοιχεία, που συνήθως τα κοιτάνε αυτοί, ακόμα και για να γίνεις ο προμηθευτής τους. Και το country, και ότι από Ελλάδα νομίζω ότι και αυτό δεν... Έχει και παίζει κάποιο ρόλο αυτό, ναι. Και πρέπει εσύ να μπεις σε ένα ρότμα δικό τους, το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλο κόστος, και αν εσύ δεν τα πας καλά για το χύψη λόγο, είτε δεν παραδώσεις σωστά, είτε ακόμα χειρότερα κλείσεις σαν εταιρεία, που υπάρχει πάντα αυτός ο κίνδυνος, αυτοί που θα... Γιατί και στην ουσία κάποιος θα σε βάλει εκεί μέσα. Αυτός πρέπει να πει στα αφεντικό του ότι θα επιλέξει το Think Silicon και όχι την τάδε εταιρεία, ή θα το φτιάξουμε μόνοι μας. Αυτός παίρνει ένα ρίσκο εκεί πέρα. Έτσι. Και πολλές φορές αυτό το ρίσκο, εμένα μου πήρε καιρό να το καταλάβω αυτό. Γιατί στην αρχή λέγαμε ότι η τιμή είναι αυτή, η όρη είναι αυτή και τέτοιο. Και έρχονταν όλος με κάτι που στην αρχή του φαίνονταν παράλογο. Ναι. Και λέμε, τι μου προτείνει τώρα. Αλλά μετά, αν καταφέρεις λίγο να μπεις και στη δική του θέση, και αυτός παίρνει ένα ρίσκο και ένα αφεντικό. Πρέπει να στηρίξει την επιλογή του και όλα αυτά. Οπότε και με τον ίδιο πελάτη περνάς από ποσά τα κύματα. Έχουμε χάσει πελάτες, είτε και για τεχνικούς λόγους και για λόγους τιμής και για νομικούς όρους και για διάφορα. Ναι. Γιώργο, πόσο καιρό παίρνει συνήθως να κλείσετε ένα πελάτη, ποιο είναι το sales cycle? Έχουμε βασικά ένα slide το οποίο δείχνει ποιος είναι ο κύκλος πώλησης τώρα και ποιος ήταν πριν. Ναι, είμαι σίγουρος μικρότερος τώρα. Τώρα μπορεί να κλείσεις μέσα και σε 3 μήνες με ένα πελάτη. Okay. Πλέον γιατί ξέρει ότι έχει δει τον δίπλα που χρησιμοποιεί την GPU σου, έχει δει προϊόντα που έχουν βγει στην αγορά, ξέρει τι παραδίδεις, του δίνεις τα specs, δεν πολύ γίνεται μπέρδεμα με τα συμβόλαια και όλα αυτά και κλείνεις. Όσο μικρότερη εταιρεία τόσο γρηγορότερα, όσο μεγαλώνει η εταιρεία, έχουμε δουλέψει η εταιρεία 5 χρόνια. Έτσι. Αλλά δεν ήταν ότι αυτοί θέλουν να φτιάξουν, μαζί συνδιαμορφώσαμε το roadmap. Ήταν αυτή η φάση που δημιουργήσαμε στην αγορά. Και αυτό συχνά έχει να κάνει και με την αίσθηση ρίσκου που έχει ο πελάτης.
Δηλαδή, αν κάποιος πελάτης, ειδικά όταν ήμασταν πολύ μικρότερη εταιρεία, που νιώθει ότι υπάρχει μεγάλο ρίσκο με εμάς, τους αρέσει η τεχνολογία μας, αλλά νιώθει ότι έχει να πάρει ένα μεγάλο ρίσκο, ο κύκλος πώλησης μπορεί να είναι αρκετά μεγαλύτερος, επειδή θέλουν να ελέγξουν τα πάντα. Ναι. Καθώς η εταιρεία οριμάζει, έχουν πολύ περισσότερους πελάτες, πολλά προϊόντα στην αγορά, είναι πολύ πιο εύκολο και σίγουρα για τους πελάτες που έχουμε ήδη να πάει στην επόμενη γενιά αμέσως, και για καινούριους πελάτες να εμπιστευτούν πάνω κάτω τους προηγούμενους πελάτες, ότι αφού έχουν τόσους πελάτες, άρα μου κάνει και για μένα για την εφαρμογή, και αυτοί οι κύκλοι πώλησης να μικρύνουν. Και είμαστε και απλά materials πλέον, έτσι. Το οποίο είναι κάτι το οποίο αλλάζει δραματικά τους όρους του παιχνιδιού, στο πώς μπορεί να τοποθετηθείς απέναντι στον πελάτη. Ένα ακόμα ιδιαίτερο στοιχείο για τη Think Silicon είναι και η πορεία της χρηματοδότησης. Ξεκινάτε το 7, έχετε το 9 το προϊόν σας και η πρώτη φορά που δέχεστε χρηματοδότηση από επενδυτές είναι το 2019, από το μεταβάλλον και κάποιους angel investors. Μέχρι τότε, πώς χρηματοδοτούσασταν, πώς κάνατε, και σίγουρα υπήρξε κάποια στιγμή που ήσασταν challenged στο runway. Κάποια. Η αλήθεια πάντως είναι ότι πρώτη φορά είχατε μιλήσει, δεν ήμουν εγώ τότε, με VC τον Ιούλιο του 7. Ξεκινήσαμε στην αρχή να ψάχνουμε για VCs. Το 2007 η έννοια του startup ή κάτι άλλο ουσιαστικά δεν υπήρχε, ούτε καν σαν λέξη κατά κάποιο τρόπο. Και τα VCs επίσης 2-3 τραπεζών ήταν. Ναι, ουσιαστικά τραπεζών που δουλεύαν όχι ως VC πάνω κάτω, ίσως με άλλους όρους. Οπότε το πρώτο κεφάλαιο της εταιρείας έχει έρθει από ίδια κεφάλαια από μια ουσιαστικά αποζημίωση απόλυσης, ας το πούμε. Και μετά ήρθε οργανικά και σε συνδυασμό με funds από ερευνητικά προγράμματα. Με grants λοιπόν. Με grants είτε ελληνικά είτε από το εξωτερικό. Αλλά ήταν smooth αυτό, είχε κάποιες στιγμές που κινδυνεύσαμε? Σε αυτό το κομμάτι είχαμε πάρει την πρώτη χρηματοδότηση από τη φάση 2 μικροηλεκτρονικής και μετά όταν κλείσαμε τη Sidel Dialogue ήρθε και ο Γιώργος ο Κεραμίδας στην ομάδα, ο οποίος έφερε μεγάλη αξία σε αυτό το κομμάτι των ερευνητικών. Δηλαδή, συνολικά έχουμε σηκώσει από ελληνικά και ευρωπαϊκά προγράμματα γύρω στα 3 εκατομμύρια. Είναι πολύ καλό. Σε πολύ σοβαρό νούμερο. Και όχι ότι να είναι, δηλαδή όλα τα προγράμματα που τρέξαμε από τη φάση 2 μικροηλεκτρονικής, LPGPU, LPGPU2, GPU-Ware, ήταν όλα πάνω στην τεχνολογία που αναπτύσσουμε στα προϊόντα μας. Και με μια παράμετρο λίγο πιο ερευνητική μερικές φορές, που εκείνη την ώρα εμείς δεν θα το φτιάχναμε ποτέ. Ας πούμε, το compression που φτιάξαμε, η συμπίεση που υλοποιήσαμε τότε στα πλαίσια του LPGPU, δεν θα το κάναμε αν δεν για ερευνητικούς σκοπούς είχε μπει σε ένα πρόγραμμα, αλλά το είδαμε μπροστά μας μετά από 2 χρόνια που ήρθε μια εταιρεία στο Σαν Διέγκο και μας το ζήτησε. Άρα είχαν και impact αυτά τα είχαν impact, εκτός από το χρηματικό, είχαν και impact στην τεχνολογία μας. Πάντα είχαν. Δηλαδή, κοιτάζαμε πάντα τα project, το οποίο έχει κάνει εξαιρετική δουλειά ο Γιώργος εδώ πέρα να φέρει funds. Κεραμίδας, ναι. Λοιπόν, εγώ υπέγραφα. Actually μπερδεύτηκα. Κοιτάζαμε ότι πάντα πρέπει να είναι πάνω στο αντικείμενο της εταιρείας, να δίνει αξία στα προϊόντα μας, να τα πάει ένα βήμα παραπέρα, είτε σε τεχνολογικό επίπεδο, είτε να πω και σε επίπεδο συνεργασιών. Γιατί μέσα από τα ευρωπαϊκά προγράμματα υπήρξαν και πολλές συνεργασίες με άλλες εταιρείες που βοήθησαν και αυτά. Άρα εμείς ήμασταν από την αρχή στοχευμένοι σε προϊόντα σε εταιρεία. Για έναν περίεργο λόγο, ενώ τα έσοδά μας από τις πωλήσεις δεν ήταν πολύ σοβαρά, ας το πούμε. Δηλαδή είχαμε έσοδα από πωλήσεις, αλλά στην ουσία ήταν τα matching funds για τις επιδοτήσεις που παίρναμε από κρατικές ενισχύσεις ελληνικές και ευρωπαϊκές. Για κάποιο περίεργο λόγο όμως, ενώ δεν μιλούσαμε με πελάτες, είχαμε επαφή, πηγαίναμε, ερχόμασταν, δεν βγάζαμε λεφτά όμως. Και αυτό και μετά από το 2015 που ξεκινήσαμε να έχουμε μια πιο σοβαρή ομάδα στο κομμάτι το εμπορικό, δηλαδή είχαμε τον Νούλη στο Τορόντο, είχαμε πολιτές στο Silicon Valley, στην Ευρώπη, στην Ταϊβάν,
Στην Ιαπωνία με τον Χρήστο που είχαμε ξεκινήσει να δουλεύουμε. Full time σε εσάς? Δεν ήταν full time, όχι. Okay. Ήταν όλοι με κάποιο retainer και commission. Okay. Δεν χρειαζόμασταν και ένας full time τότε. Αλλά το θέμα είναι ότι είχαμε δομήσει ένα εμπορικό κομμάτι το οποίο και ήταν από ανθρώπους πάρα πολύ έμπειρους. Δηλαδή όλοι αυτοί οι πολίτες που είχαμε ήταν πρώην στελέχη της MIPS που ήταν το αντίπαλο δέος της ARM αρκετά χρόνια πριν. Ήταν πολύ σοβαροί, ξέραν πολύ καλά τη δουλειά τους. Για ένα περίεργο λόγο και είχαμε το advisory board. Περνούσαμε όλοι πολύ καλά. Δηλαδή τα ταξίδια που πηγαίναμε με τους πελάτες, το feedback, οι συζητήσεις που κάναμε και όλα αυτά ήταν όλα που είχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Αλλά δεν βγάζαμε λεφτά. Δεν βγάζαμε κάποια χρήματα, είχαμε κάποιες συμφωνίες και με μεγάλες εταιρείες. Αλλά δεν βγάζαμε λεφτά για πολλούς και διάφορους λόγους. Προφανώς, αν δεν βγάζει λεφτά για 10 χρόνια, κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή, όταν εγώ είχα φύγει και έφτασα απελπισμένος τότε στην Ολλανδία για να πάρω μέρος σε έναν επιταχυντή, ήταν στη φάση της απόγνωσης. Δηλαδή, λες, κάτι πρέπει να κάνω τώρα. Δεν γίνεται. Δηλαδή, μπορώ να κάνω ένα, μπορώ να κάνω το άλλο, αλλά δεν την παλεύουμε, ρε παιδί μου. Τι χρονολογία αυτό? Αυτό ήταν τον Νοέμβριο του 2013. Okay. Δηλαδή τότε, επειδή είχα κάνει και αυτή την ιστορία που είχα πάει στην Ολλανδία και είχα μείνει εκεί κάποιους μήνες, φορολογήθηκα με κάτι περίεργα που είχαν πει τότε. Δεν θυμάμαι, ρε παιδί μου, στο τέλος αν μου είχαν μείνει λεφτά στην τσέπη. Okay. Είχαμε όμως και η ομάδα των μηχανικών είναι μικρή σχετικά ομάδα, ήταν διαχειρίσιμη. Αυτό που μας είχε σώσει βασικά ήταν ότι ποτέ δεν ξεφύγαμε στα έξοδα. Δηλαδή πάντα τα έξοδα μας ήταν πολύ κοντρολαρισμένα. Αυτό βέβαια είχε και κακές επιπτώσεις, το ότι δεν μπορούσαμε να προσελκύσουμε μηχανικούς με μεγάλη εμπειρία. Γιατί και η νοοτροπία στην Ελλάδα, θα πάω σε μια startup για να πάρω κάποια λιγότερα λεφτά, αλλά θα πάρω και κάποιες μετοχές. Δεν ξέρω τώρα, να σου πω την αλήθεια, μπορεί να έχει αλλάξει κάπως, αλλά πριν 10 χρόνια δεν έπαιζε πάρα πολύ. Ναι. Καθόλου δεν έπαιζε. Δηλαδή ήταν λίγο, εντάξει. Οπότε το γεγονός ότι εμείς κρατηθήκαμε στη ζωή με πολλές δυσκολίες, επειδή κάναμε πολύ συνετή διαχείριση των οικονομικών μας, ισχύει. Προφανώς αυτό είχε επιπτώσει ότι μερικές φορές το κομμάτι του development δεν πήγε όπως θα έπρεπε να πάει. Όταν, ας πούμε, πήραμε τη χρηματοδότηση από το GPUware 1,5 εκατομμύριο το 2016, δεν δώσαμε μισθούς ανταγωνιστικούς στην αγορά για να προσελκύσουμε ανθρώπους που θα είχαν 10-15 χρόνια προϋπηρεσία και να γίνει και το scale-up με έναν άλλο τρόπο, να γίνει και το development με έναν άλλο τρόπο. Αυτό βέβαια θα πω εγώ ότι μετά από 2 χρόνια που μας τελείωσαν τα λεφτά μας έσωσε. Ναι. Γιατί εμείς κανονικά το Δεκέμβριο του 2018 έπρεπε να πούμε πολύ ωραία, ρε παιδί μου, είχαμε κάποιες χρηματοδοτήσεις, είχαμε κάποιους πελάτες, κλείνουν κάποια project, τελειώνουν τα χρήματά μας και δεν έχει κάτι. Δηλαδή δουλεύουμε στους πελάτες μπορεί για 1, 2, 3 χρόνια, αλλά δεν έχουμε υπογράψει κάτι. Πάμε σπίτι μας και να δούμε τι θα κάνουμε, ρε παιδί μου. Το 18 φτάσατε σε τόσο οριακό σημείο. Ήμασταν 0. Δηλαδή, μάλιστα θα ήμασταν 0 με τις αποπληρωμές των ευρωπαϊκών. Γιατί στα ευρωπαϊκά τρέχεις και στο τέλος υπάρχει ένα 10% στο οποίο το αποπληρώνουν. Ναι. Θα ήμασταν OK αν κλείναμε την εταιρεία το Δεκέμβρη του 19. Όταν θα ερχόταν οι αποπληρωμές, γιατί θα συμπληρώνουμε κάτι δάνεια, κάτι οίκα, κάτι διάφορα εκεί πέρα. Εμείς όμως τότε καθόμαστε, ρε παιδί μου, και λέμε τώρα, ή το κλείνουμε και είμαστε κύριοι, ρε παιδί μου. Εντάξει. Κάναμε τη δουλειά μας, δεν βγήκαν αυτά που βγήκανε και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε μετά. Ή θα πούμε ότι θα κλείσουν αυτοί που δουλεύουμε, γιατί δουλεύαμε 4 πελάτες πολύ καιρό. Κάποιοι ήταν πιο προχωρημένοι, δηλαδή είχαμε φτάσει και στα συμβόλαια, κάποιοι δεν ήταν τόσο προχωρημένοι. Απλά αυτό που ξέρω εγώ είναι ότι το είχαμε δει πριν, μέχρι να υπογράψεις, τίποτα δεν είναι σίγουρο. Μπορεί για το χύψη λόγο μια συμφωνία, ενώ νομίζει ότι έχει τελειώσει, να αλλάξει κάτι στο ρόντο του πελάτη, να φύγει. Πάρα πολλά πράγματα μπορεί να γίνουν. Τότε όμως λέμε, OK, δεν θα την κλείσουμε την εταιρεία. Θα απολύσουμε με τους μισούς μηχανικούς μια ωραία μέρα του Δεκέμβρη, ας πούμε, πριν τα Χριστούγεννα. Πήραμε παιδιά τα οποία τα πήγαν στο πανεπιστήμιο, δουλέψαμε μαζί τους 2-3 χρόνια. Αυτοί φτάσανε σε ένα επίπεδο τεχνογνωσίας και παραγωγικότητας πολύ καλό.
Και στην ουσία τους πληρώσαμε να τους φτιάξουμε μηχανικούς για να πάνε να δουλέψουν μετά κάπου αλλού. Έτσι, αυτό κάναμε τότε. Αλλά λέμε, όχι, θα μείνουμε οι 10 από τους 20, θα μείνουμε με ένα βασικό μισθό να μπορέσουμε να επιζήσουμε κάποιους μήνες. Και είχαμε ένα deadline τότε τον Απρίλιο, τέλη Απριλίου, ότι αν δεν κλείσουμε αυτούς τους 2, τότε θα δούμε, θα μου παίρναμε ένα σπίτι, αλλά πάλι διαχειριζόταν το πράγμα, ρε παιδί μου. Οπότε λέμε πάμε, ρε παιδί μου. Και τότε με κάποιο τρόπο, μετά από 2 μήνες, υπογράφει ο πρώτος πελάτης τον Μάρτιο, υπογράφει ο δεύτερος πελάτης τον Απρίλιο, τον Ιούνιο κλείνουμε ένα γύρο χρηματοδότησης, τον Ιούλιο υπογράφει ένας πελάτης, τον Νοέμβριο άλλος πελάτης, τον Νοέμβριο έχετε ο Κώστας ο Μάγιος, την Applied Materials και μετά έγινε μια σιωνοστιβάδα. Τι ήταν αυτό που σας κράτησε εκείνο το διάστημα? Νομίζω ότι το δίλημμα είναι ισχυρό και νομίζω και το κλείνω για να μην έχω περισσότερο exposure, πρέπει να είναι αρκετά δελεαστικό το option αυτό. Τι σας κράτησε? Πιστεύατε ότι θα έρθει ότι οι εμπορικές συμφωνίες που μάλλον περιμένανε τι σας κράτησε? Εξαιρετικά δύσκολο σαν επιλογή. Πάντως υπήρχε πίστη ότι αυτό που κάνουμε έχει χώρο στην αγορά, έχει αξία και ότι η αγορά πάει προς τα εκεί, γιατί και πολλές φορές είναι και θέμα timing στο τέλος. Δηλαδή μπορεί να είχαμε φτιάξει μια τεχνολογία αρκετά χρόνια πίσω και να μην ήταν η ώρα της. Και όλα φαινόντουσαν ότι θα είναι η ώρα της, ότι πάνε προς τα εκεί και είμαστε στο τόσο από το να τα κλείσουμε όλα αυτά. Οπότε υπήρχε μια πίστη ότι αυτό θα προχωρήσει. Ότι κάποια στιγμή, ότι είναι περίπου η στιγμή που θα έρθει η αγορά. Κοίταξε, αλλά και πάλι έλεγες ότι μέχρι τον Απρίλιο. Εντάξει, το Κώστα ήταν ένα σπίτι και δεν ξέρω κανένα δικαστήριο. Εντάξει, δεν χειρίσιμα είναι και αυτά. Κάπως θα την πάνε στο τέλος. Ένα σπίτι είναι ένα σπίτι, δεν είναι γιατί. Αλλά το ενδιαφέρον για μένα έχει ότι, ας πούμε, είμαστε σε αυτή τη φάση που ήμασταν. Πάμε στο Vegas στη CES και έρχεται μια άλλη μεγάλη εταιρεία, ρε παιδί μου, του χώρου, η οποία σου λέει: μου αρέσουν αυτά που κάνεις. Θες να σου δώσω μερικά εκατομμύρια, ρε παιδί μου, για να έρθεις μαζί μας? Για τόσα εκατομμύρια, όχι, δεν μας ενδιαφέρει. Που είμαστε στη φάση που εγώ πριν 10 μέρες, σε μια μέρα είχα απολύσει 10 άνθρωπους. Γιατί δεν είχαμε λεφτά να τους πληρώσουμε, δεν είχαμε κάποιο άλλο λόγο. Ή μετά είμαστε σε ένα meeting με τον Ιάκωβο στο Παρίσι, με έναν πελάτη να τον κλείσουμε, που ήταν πολύ σημαντικό να τον κλείσουμε. Και είχαμε φτάσει να πάμε σε face-to-face meeting για να τον κλείσουμε και για φάση κολλήσαμε. Εγώ εμένα έχει κολλήσει το μυαλό μου και δεν μπορούσα να σκεφτώ λύση. Είχαμε deadlock. Ναι. Και στρώφαρε ο Ιάκωβος και του λέει: να σου πω, το κάνουμε έτσι. Και το κλείσαμε τελικά. Αυτές είναι, ρε παιδί μου, στιγμές. Εσύ προϋπολογίζεις το ρίσκο. Λες, το ρίσκο είναι τόσο, ξέρω εγώ, αλλά θα πάω να το κάνω. Εκεί στην πορεία όμως υπάρχουν στιγμές στις οποίες μπορεί να πάει έτσι, μπορεί να πάει και από την άλλη όμως. Και είσαι fully exposed. Fully, τώρα το full είναι εξαρτάται, ρε παιδί μου, δεν είναι. Ναι. Σου λέω, εκεί στο τέλος είναι πώς αντιλαμβάνει το καθένα τον κίνδυνο. Ναι. Γι' αυτό λέγαμε και το πώς, τι σε τρομάζει. Σε τρομάζει το να χάσει ένα σπίτι, το να πας σε ένα δικαστήριο για το ΙΚΑ, το να. Άλλους ανθρώπους σου τρομάζουν άλλα πράγματα. Ο άλλος δεν ξέρω, πάει και κάνει. Πάντως αυτά είναι τα ρίσκα. Ένας entrepreneur είναι faced με τέτοιου είδους ρίσκο. Δεν είναι εύκολο πράγμα να είσαι entrepreneur. Γι' αυτό εγώ δεν καταλαβαίνω entrepreneurs που είναι part-time, ας πούμε, ή είναι στο πανεπιστήμιο. Το fundraising από τη Μεταβάλλον, πώς προέκυψε, ποια ήταν και τι συνέβη εκεί? Με τη Μυρτώ είχαμε μιλήσει όταν το ξεκινούσανε. Γιατί ήξερε τον Χρήστο το Μαγιγιάμα που ήταν σε εμάς, δουλεύαμε μαζί. Είχαμε μιλήσει, βέβαια τότε είμαστε σε φάση που ψάχναμε ένα πολύ μεγαλύτερο ποσό για να προχωρήσουμε με το προϊόν. Το Μεταβάλλον ήταν για πιο early stage. Το είχαμε αφήσει λίγο στο πλάι. Και μετά που είμαστε στη φάση κάτι πρέπει να κάνουμε για να φύγουμε από τη φάση στην οποία βρισκόμαστε, είχα πετύχει κατά τύχη τον Γιώργο τον Καραντώνη στην Πάτρα, στο επιμελητήριο, σε ένα event της Εθνικής, δεν θυμάμαι, κάτι λέγαμε εκεί, και μου λέει, μου λέει, ψάχνετε πολλά λεφτά εσείς τότε. Του λέω, σπίτι αλήθεια, τώρα ψάχνουμε ό,τι υπάρχει να το πάρουμε. Δηλαδή δεν είμαστε σε φάση τώρα να είμαστε επιλεκτικοί, είμαστε σε μια φάση που θέλουμε να σηκώσουμε λεφτά.
Οπότε έτσι ξεκίνησε η συζήτηση. Μιλήσαμε με τη Μυρτώ, το οποίο τα βρήκαμε πολύ γρήγορα τότε. Δεν είχαμε... Όταν έχεις δουλέψει αρκετά συμβόλαια, όπως είχαμε δουλέψει εμείς, όταν έχεις μέσα και advisor οι οποίοι το ξέρουν, την ξέρουν τη διαδικασία, δεν είχαμε θέματα τότε στο να κλείσουμε. Εξακολουθεί και είναι εντυπωσιακό και δεν το είχα και πριν τη συνέντευξη καταλάβει το πόσο κοντά είναι τα δύο άκρα τα οποία έχετε ζήσει. Του κλείνουμε το μαγαζί μέχρι το πουλάμε στην Applied Material. Είναι εντυπωσιακό πόσο κοντά είναι αυτά τα δύο άκρα. Ένας χρόνος ήταν. Όχι που κλείσαμε, αλλά που υπογράψαμε το term sheet, ήταν ακριβώς ένας χρόνος. Αντιφάση που γύρισα εγώ ένα βράδυ σπίτι και ήταν κάτι φίλοι και μου λένε τι κάνεις. Λέω καλά είμαι. Λέω σήμερα έχω πωλήσει 10 ευρώ. Και ακριβώς ένα χρόνο μετά είχαμε κλείσει το term sheet με τον Κώστα. Και στο ενδιάμεσο έχουμε αρχίσει και κλείνουμε τον ένα πελάτη μετά τον άλλον. Και fundraising. Και fundraising, δηλαδή ήρθε η ώρα της τεχνολογίας, της εταιρείας, οτιδήποτε. Αλλάς. Και αρχίσαμε έναν τους πελάτες να τους παίρνουμε. Πήραμε και το funding, οπότε μπορούσαμε να αρχίσουμε να ανοιγόμαστε εμπορικά και μετά ήρθε και η Applied Materials. Πώς έρχεται η Applied Materials στο προσκήνιο? Είναι πολύ μεγάλο success και κάτι το οποίο νομίζω ότι πρέπει να το κάνουμε, να το αφογκραστούμε όλο το οικοσύστημα. Πώς μπαίνει στο κάδρο η Applied? Πήραν τηλέφωνο ένα πρωινό ο Εμίλιος ο Χαλαμανδάρης. Και μου λέει Γιώργο, έχω ένα φίλο λέει, που έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν, τον Κώστα Ντομάλιο, που είναι στην εταιρεία τώρα την Applied Materials και ψάχνετε. Θα σου κάνω μια κουβέντα. Μιλήσαμε μετά με τον Κώστα, μετά που είχα προγραμματισμένο ταξίδι εγώ στο Silicon Valley τότε, μετά από μια εβδομάδα, 10 μέρες. Η ουσία είναι ότι έγινε ένα τέριασμα το τι έψαχνε τότε η Applied Materials, προς τα που πήγαινε και αυτά που κάναμε εμείς. Επειδή ο Κώστας ήταν Έλληνας, έψαξε και στη χώρα του να δει αν υπάρχει κάτι, τέριαξε ακριβώς αυτό που κάναμε εμείς. Με αυτό που ψάχνει η Applied Materials. Ο Κώστας είναι πολύ εκτελεστικός γενικά. Δεν ξέρω αν έχετε μιλήσει. Βεβαίως. Ναι. Είναι στην Endeavor Mentor, το ξέρουμε πολύ καλά. Γενικά το πιάνει και το τελειώνει. Αν είναι κάτι να το κάνει, το κάνει γρήγορα. Οπότε μετά τα πράγματα, μετά από 2 εβδομάδες είχαμε πάει εμείς εκεί στο Risk 5 Summit. Είδαμε και το CEO της Applied Materials και τους υπόλοιπους advisors. Και ίσως έχει νόημα να δώσουμε λίγο και το background, γιατί νομίζω ότι είναι εντυπωσιακό και έχει και κάποια μηνύματα για το οικοσύστημα. Ο Εμίλιος ο Χαλαμανδάρης είναι ο founder της Innoetics, ενός startup το οποίο από το Αθηνά, το ερευνητικό κέντρο, πουλήθηκε κατευθείαν στη Samsung και έκανε μια τεχνολογία voice over Αναγνώριση φωνής, speech to text. Ακριβώς. Και το οποίο για να γίνει αυτό το acquisition, το οποίο είναι επίσης μεγάλο success story του οικοσυστήματος, είχε παίξει καθοριστικό ρόλο σαν supporter και advisor ο Κώστας ο Μάλιος. Έτσι γνώρισε ο Εμίλιος τον Κώστα, ο οποίος Κώστας Μάλιος ήταν στην Microsoft, χρόνια στέλεχος, πολύ μεγάλο στέλεχος, και ό,τι είχε πάει στην Applied Material να τρέξει το AI της Applied Material. Ναι, ο Κώστας ο Μάλιος μιλήσαμε κανένα μήνα αφού ήταν εκεί. Απίστευτο. Και δείχνει και πώς το multiplier effect. Πώς καταρχάς, για μένα τα μηνύματα εδώ είναι, και θα ήθελα να ακούσω και τη γνώμη σας, ότι οι Έλληνες της Διασποράς μπορεί να έχουν ένα critical influence στο success story των ελληνικών startups και ότι υπάρχει spillover effect, υπάρχει multiplier effect. Όταν ένα success story ελληνικό μπορεί να δημιουργήσει, να κάνει trickle down άλλα success stories. Δεν ξέρω πώς έχετε εσείς δει το story αυτό. Με Έλληνες διασποράς είχαμε αρκετά παρελθόν και σαν advisors και συνεργάτες σε πολλούς ρόλους και έχουν βοηθήσει σε πολλές περιπτώσεις. Σίγουρα υπάρχει multiplier effect πάντως και επειδή και με τους Έλληνες η επικοινωνία είναι πιο εύκολη, πιο άμεση, πολλές φορές μπορεί να λειτουργήσει πιο καταλυτικά και πιο γρήγορα. Πώς έχει αλλάξει η ζωή σας από το acquisition αυτό και πώς διαχειριστήκατε? Έχουμε και σε ένα άλλο επεισόδιο οι Endeavor Entrepreneurs, τα παιδιά από την Softomotive, μας μίλησαν για ένα integration period με τη Microsoft που πουλήθηκαν στη Microsoft πέρυσι, το οποίο ήταν μεγάλο project. Φαντάζομαι και σε εσάς, μια μικρή εταιρεία με ένα κολοσσό. Ποιο είναι το experience σας αυτό το χρόνο που έχει περάσει? Το πρώτο χρόνο του integration
Ήταν αρκετά δύσκολο. Δηλαδή, ήταν πολιτισμικό σοκ, ας πούμε, για πολλούς στην εταιρεία. Ένα παράδειγμα, ίσως στα IT συστήματα που είχαμε, που μια μεγάλη εταιρεία σου λέει ότι έχετε εκεί πέρα δεν πληρεί κανένα από τις προδιαγραφές δικές μας ή οτιδήποτε. Και αυτό έγινε την ίδια στιγμή που ξαφνικά είχαμε μια εκτόξευση σε πελάτες. Δηλαδή, υπήρχε στιγμή που να εξυπηρετούσαμε τριπλάσιους, τετραπλάσιους πελάτες με σχέση με ένα χρόνο πριν και ταυτόχρονα είχαμε και το workload integration, το οποίο ήταν αρκετή δουλειά σε πολλά επίπεδα και σε IT συστήματα και σε legal περάσατε ή οτιδήποτε άλλο θα πει ο Γιώργος. Και μας δυσκόλεψε, όλα μαζί ταυτόχρονα μας δυσκόλεψαν πάρα πολύ. Σίγουρα. Πείτε μας λιγάκι για το αποτέλεσμα της εξαγοράς. Πώς είναι η επόμενη μέρα? Είστε αυτόνομοι? Πώς συνεργάζεστε? Είμαστε ένα αυτόνομο business unit μέσα στην Applied Materials. Είμαστε κάτω από την ομπρέλα του Applied AI, του καινούριου group που έχει φτιαχτεί και το τρέχει ο Κώστας Ομάλιος. Το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, το Applied AI. Μπορούμε να το πούμε ίσως και σε ένα άλλο session, το προς τα που πηγαίνει αυτή η ιστορία. Αλλά για τη Think Silicon, η Think Silicon παραμένει, σχεδιάζουμε τα προϊόντα μας, τα αναπτύσσουμε, τα κάνουμε market, τα πουλάμε, έχουμε το δικό μας δίκτυο πωλήσεων, δηλαδή τα κάνουμε από την αρχή μέχρι το τέλος εμείς. Okay. Αυτό σημαίνει ότι συνεχίζουμε να έχουμε τις προκλήσεις, το ενδιαφέρον και τις δυσκολίες που είχαμε και πριν. Η κλασική εξαγορά στο δικό μας τομέα είναι ότι σε αγοράζει μια μεγάλη εταιρεία, ο πελάτης ας πούμε, παίρνει την τεχνολογία σου, τη βάζει μέσα στο δικό της προϊόν και μετά παίρνει το δρόμο του. Εσύ δεν έχεις να... Γι' αυτό και στις εξαγορές συνήθως ο VP of Sales την άλλη μέρα μπορεί να πάει και σπίτι του. Εμάς συνεχίζει, δηλαδή έχουμε στόχους πωλήσεων και εκεί βέβαια έρχεται το ωραίο κομμάτι. Για να μην, εντάξει, υπάρχουν κάποιες δυσκολίες, αλλά υπάρχει το ωραίο κομμάτι της πολυεθνικής που είμαστε τώρα. Είμαστε στη φάση που λέμε το 22 θα κάνουμε αυτά τα πράγματα και για να τα κάνουμε θέλουμε αυτό το budget. Yeah. Υπάρχει ένα παζάρι εκεί πέρα δόθε, αλλά στο τέλος κλειδώνει. Έχεις τα χρήματα να κάνεις τη δουλειά σου, έχεις τις υποδομές να κάνεις τη δουλειά σου, δεν ασχολείσαι με πολλά πράγματα που ασχολιώσαι στο παρελθόν, δεν τρως το χρόνο σου για πράγματα μικρής σημασίας και εντάξει, και για μας προφανώς έχει μια ησυχία στο κεφάλι μας ότι είμαστε κομμάτι της Applied Materials, οπότε εγώ θεωρώ ότι η Think Silicon έχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, ότι έχει γίνει εξαγορά, υπάρχει μια επιτυχία, αλλά στην ουσία έχουμε μπροστά μας μια πολύ μεγαλύτερη πρόκληση τώρα, να φέρουμε μια πολύ μεγαλύτερη επιτυχία ως κομμάτι μιας μεγάλης πολυεθνικής, το οποίο μας κρατάει έτσι λίγο σε εγρήγορση. Ιάκωβε, κάποια άλλα θετικά και κυρίως και το ρωτάω αυτό γιατί δεν θέλω να κάνω focus μόνο στα αρνητικά, και ποια είναι τα challenges από αυτό το acquisition? Τα θετικά είναι ότι η πρόσβαση που έχουμε πια σε εξοπλισμό, σε υποδομές κτλ. Είναι... δεν θα μπορούσαμε να την έχουμε σαν μικρή εταιρεία. Φυσικά. Δηλαδή πολύ μεγάλα HP συστήματα, λογισμικά software, πρόσβαση σε βιβλιοθήκες, market reports, πάρα πολλά πράγματα τα οποία μια μικρή εταιρεία τα ψάχνει από εδώ και από εκεί πώς αντάχει ή βρίσκει άλλους τρόπους για να δει, παράδειγμα, παλιότερα που δεν είχαμε HPC σύστημα, HPC είναι ένα πολύ μεγάλο data center για να κάνουμε τις δουλειές μας. Σήμερα ότι βάζαμε όλους μας υπολογιστές και το βράδυ να κόβουν release, ας πούμε, να κάνουν testing, ακόμα και PCI της γραμματέας ή κάτι τέτοιο. Αυτή τη στιγμή έχουμε εξοπλισμό που δεν θα μπορούσαμε να έχουμε και σε labs και σε οτιδήποτε. Super. Στα challenges βέβαια είναι ότι πράγματα που μια startup τα κάνει απλά με μια απόφαση θα κάνουμε αυτό και σε 5 λεπτά έχει γίνει, σε μια μεγάλη εταιρεία έχει κάποιες διαδικασίες. Και φαντάζομαι ότι υπάρχει εκεί μια καθυστέρηση. Σίγουρα έχει χρονοκαθυστέρηση αυτό. Διαδικασία σημαίνει αρκετός κόσμος που μπλέκεται και καθυστέρησε χρόνο. Πείτε μας λιγάκι, καταρχάς ξεκινήσατε γραφεία στην Αθήνα, το οποίο είναι exciting. Θα θέλαμε να ακούσουμε λίγο και ποιο ήταν το σκεπτικό και τι στόχο έχουν αυτά τα γραφεία, τι ακριβώς θα παράξουν. Γραφεία στην Αθήνα είχαμε και πριν την εξαγορά. Okay. Υπάρχει ένα καινούριο γραφείο όμως. Τα καινούργια γραφεία. Okay. Οπότε είχαμε ξεκινήσει με ένα μικρό γραφείο στην Αθήνα πριν κάποια χρόνια, αλλά μετά την εξαγορά, με τα πλάνα που έχουμε για επέκταση, πώς θα μεγαλώσουμε την ομάδα,
Με δεδομένο επίσης ότι για κάποιο λόγο περίεργο οι μηχανικοί προτιμούν την Αθήνα ακόμη και όταν έρχονται από το εξωτερικό. Το οποίο βέβαια τώρα υπάρχει ένα ερωτηματικό με τον κορονοϊό και την εξαποστάσεως εργασία και όλα αυτά, πώς θα προχωρήσει. Αλλά προς το παρόν, επειδή έχουμε κάποια αρκετά φιλόδοξα σχέδια για να μεγαλώσει η ομάδα, νοικιάσαμε τα καινούργια γραφεία στη Μεταμόρφωση στην Αθήνα. Ξεκινήσαμε μια σχετικά μικρή ομάδα 10 μηχανικών, αλλά η χωρητικότητα είναι για πολύ περισσότερους. Έχουν και ένα ενδιαφέροντα γραφεία σαν υποδομές, με το γυμναστήριο, με τα meeting rooms, με τα εργαστήρια, με τα εστιατόρια, με τα πάντα όλα. Οπότε η λογική είναι ότι δημιουργούμε ένα πολύ ωραίο περιβάλλον για τους μηχανικούς που θα εργαστούν, το οποίο υποστηρίζει και όλες τις υπόλοιπες παροχές που ως Applied Materials δίνουμε στους μηχανικούς και στο κομμάτι των παροχών, με ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό, αλλά για μένα και στο κομμάτι του ενδιαφέροντος. Δηλαδή ότι θα έρθει ένας μηχανικός σε μια εταιρεία πολυεθνική, αλλά θα μπορεί να βλέπει από την αρχιτεκτονική του συστήματος τον πελάτη, το πώς πηγαίνουμε στις εκθέσεις και το προωθούμε, και θα έχει μια συνολική, και στο τέλος θα πάει να αγοράσει αυτό το παραμυθάκι στο πλαίσιο, μην κάνω διαφήμιση, σε ένα κατάστημα, και θα έχει μέσα τον κώδικα που έχει αναπτύξει. Ποια είναι τα πλάνα σας, ποια είναι τα milestones για το μέλλον? Καταρχάς, πόσα άτομα θέλετε να γίνει η ομάδα στην Αθήνα, τι θα κάνουν ακριβώς, τι ρόλους κοιτάτε? Σαν μέγεθος, η Αθήνα θα πρέπει να φτάσει τα περισσότερα από 30 άτομα. Okay. Το οποίο θα είναι γύρω στο μισό της εταιρείας παγκοσμίως, γιατί έχουμε και υπαλλήλους στο εξωτερικό. Super. Σαν ειδικότητες. Σαν ρόλους που κοιτάζουμε μηχανικούς λογισμικού τύπου embedded, σε software stack, αλλά και αρκετά σημαντικό είναι και σε IC engineer, δηλαδή κάποιον που καταλαβαίνει ηλεκτρονικά, πώς σχεδιάζονται ηλεκτρονικά κυκλώματα. Και επίσης και σε επίπεδο αρχιτεκτονικής κιόλας. Κάναμε, Ιάκωβε, μια συζήτηση πριν μπούμε στο στούντιο, γιατί μου περιέγραφες τι ψάχνετε, και αυτό με τη ερώτηση είναι: βρίσκεται τέτοιο κόσμο? Ακούγεται ότι είναι job description σε scarcity, είναι σε έλλειψη στην αγορά, και τι κάνετε γι' αυτό? Λοιπόν, δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να βρούμε κόσμο, είτε επειδή κάποιες από τις ειδικότητες που θέλουμε είναι όντως περίεργες και δύσκολες, οπότε πέρα από, προφανώς από Έλληνες εδώ πέρα που παίρνουμε, κοιτάζουμε αρκετά για Έλληνες ή για ξένους από το εξωτερικό. Και πολλοί από αυτούς που έχουν έρθει τον τελευταίο καιρό είναι από το εξωτερικό. Έλληνες αρχικά. Έλληνες αρχικά, και κοιτάζουμε και για ξένους κιόλας. Αυτό πάντως είναι. Αυτά που ψάχνουμε εμείς είναι δύσκολο να βρεις παγκοσμίως σαν ειδικότητες. IC, compilers, AI, software, embedded graphics. Είναι δύσκολα πράγματα γενικά. Αλλά ακόμη μία παραπάνω στην Ελλάδα, γιατί το μέγεθος του ελληνικού οικοσυστήματος ακόμα δεν είναι τέτοιο το οποίο θα επιτρέπει το scale-up. Δεν υπάρχει πολύ μεγάλη. Πρώτον, δεν υπάρχουν πάρα πολλοί μηχανικοί σε αυτές τις ειδικότητες. Δεύτερον, λόγω του μεγέθους υπάρχει επίσης και μία νοοτροπία, δεν θα τη χαρακτηρίσω, μια νοοτροπία η οποία δεν είναι πολύ, δεν μετακινείται πολύ ο κόσμος. Δηλαδή προτιμάει να μείνει σε μια εταιρεία 20 χρόνια από το να πάει σε μια άλλη εταιρεία και με νέες προκλήσεις, και προφανώς και με ένα ρίσκο, έτσι, το να φύγεις από εκεί που είσαι. Αυτό νομίζω ότι το δουλεύουμε τώρα και οι εταιρείες εδώ πέρα και με τη Χετία, την ένωσή μας. Υπάρχει μια υποστήριξη για την πολιτεία με κάποιες χρηματοδοτήσεις και γενικότερα με κάποιες ρυθμίσεις στο νομοθετικό πλαίσιο που σχεδιάζονται. Κάποιες έχουν γίνει, κάποιες είναι να γίνουν, γιατί στην ουσία αν το οικοσύστημα πρέπει να πολλαπλασιαστεί. Και θεωρώ ότι με τις επιτυχίες που έχουμε, με την πρόοδο που έχει το οικοσύστημα από όλες τις μεριές, και από τα πανεπιστήμια και από τους VCs και από τις startups και από τις εξαγορές που έχουν γίνει και από τις design center που έχουμε απ' έξω, είμαστε σε μια φάση που μπορούμε να καβαλήσουμε ένα τρένο και να πάμε παρακάτω. Σίγουρα έχουμε το narrative, έχουμε το story. Όποιο και αν είναι αυτό, μικρό ή μεγάλο, και πώς συγκρίνεται με άλλα οικοσυστήματα, είναι νομίζω δεύτερη η συζήτηση. Είναι ότι έχουμε ένα story το οποίο μπορούμε να το βγάλουμε προς τα έξω, και η Endeavor αυτό προσπαθεί να κάνει, και έχουμε φτιάξει και ένα πρόγραμμα το οποίο το λέμε workintech.gr, το οποίο κάνει ακριβώς αυτό. Είναι ένα portfolio από τις most high impact
εταιρείες στην Ελλάδα και πώς αυτές σαν employers μπορούν να είναι world class, να δημιουργήσουν μάλλον attractiveness σε world level, και προωθούμε όλο αυτό το χαρτοφυλάκιο μαζί και κάνει κόσμος αίτηση και μετά από πίσω εμείς ματσάρουμε τους candidates με τις εταιρείες που θέλουν. Γι' αυτό μπορεί να αρχίσει, νομίζω ότι είναι critical να αρχίσουμε να προσελκύουμε ξένο ταλέντο. Και τους Έλληνες διασποράς σίγουρα, αλλά και ξένο ταλέντο. Δεν φτάνουν οι Έλληνες. Δεν φτάνουν οι Έλληνες, σίγουρα. Δεν είμαστε αρκετοί. Πρέπει να γίνουμε, εκ των πραγμάτων πρέπει να γίνουμε ένα globally attractive tech ecosystem. Αυτό εκεί υπάρχουν πολλά βάθος που μπορεί να γίνουν και σε επίπεδο τεχνολογίας, εταιριών και σε πιο απλά πράγματα. Το στείλω ωραία, να φέρουμε έναν άνθρωπο από το εξωτερικό, μη Έλληνα, και αυτό θα κάνει στον ελεύθερο του χρόνο, ας πούμε. Ναι. Στην Αθήνα υπάρχει ένα στέκι που πηγαίνουν οι startuppers, οι high-tech και πίνουν μια μπύρα ένα βράδυ, ένα καφέ ή δεν ξέρω κάτι άλλο. Δηλαδή πρέπει να το δούμε λίγο και εκεί θέλουμε βοήθεια και από άλλους οργανισμούς όπως και το Endeavor. Φυσικά. Και πολλά ακόμα που τα έχουμε χαρτογραφήσει και βλέπουμε ποια είναι τα bottlenecks, σχολεία, ένα σωρό πράγματα ακόμα. Να προσθέσω λίγο κάτι σε αυτό. Εδώ πέρα φαίνεται και η σημασία του οικοσυστήματος. Δηλαδή το οικοσύστημα θα δημιουργήσει cross-pollination εταιριών και θα δημιουργήσει και πιθανόν και σε επόμενες startup από ανθρώπους που έχουν δουλέψει ήδη σε προηγούμενες. Αλλά η κατάσταση τώρα με τον ιό αρχίζει και διαμορφώνει μια διαφορετική κατάσταση που ίσως μην έχουμε καταλάβει κι εμείς οι ίδιοι. Ότι ίσως είναι και πιο εύκολο πια κάποιος να προσελκύσει ανθρώπους να δουλέψουν στο εξωτερικό, που δεν χρειάζεται πια να έρθουν και με φυσική παρουσία. Βεβαίως. Δηλαδή μπορεί να δημιουργηθούν και άλλα σενάρια τα οποία ίσως να μην τα έχουμε σκεφτεί πλήρως ακόμα. Βεβαίως. Μιλώντας για οικοσυστήματα, νομίζω ότι ένα κομμάτι της ιστορίας είναι και το Patra Ecosystem Effect. Γιατί η Patra έχει μια εντυπωσιακή πορεία, εταιρείες σε semiconductors οι οποίες είναι world class εταιρείες, και κάπως και το δικό σας story. Ο πρώτος σας πελάτης ήταν μια μεγάλη εταιρεία που ήταν και στην Patra, είχε παίξει και αυτό το ρόλο. Θα μπορούσατε να μας δώσετε λίγο το overview του οικοσυστήματος της Patra, πώς έχει ξεκινήσει, ποιες είναι οι ευκαιρίες και αν άλλες πόλεις μπορούν να κάνουν κάπως replicate αυτό το story. Εντάξει, πάει πολύ πίσω. Πάει στις Synergies και στην Giga Pavla Intel. Synergy, Giga, Diaplus, σίγουρα στην Atmel, από την οποία από την Atmel. Πάντως, αν υπήρχε κάτι κοινό στην Patra, είναι ότι υπήρχαν μια κρίσιμη μάζα εταιριών, αλλά το πιο σημαντικό από όλα ήταν ότι αυτή η κρίσιμη μάζα είχε πάντα εξωστρεφή και προϊόντική κατεύθυνση. Δηλαδή υπήρχαν εταιρείες οι οποίες κοιτάζαν αγορές στο εξωτερικό και πώς θα βγουν να πουλήσουν μεγάλους πελάτες έξω. Ναι, έχει ένα ενδιαφέρον. Αυτός ο οποίος έτρεχε το integration το δικό μας με την Applied Materials μου λέει Patra. Εγώ ήμουν στην Patra, λέει, το 90, δεν θυμάμαι πότε έγινε εξαγορά της Giga από την Intel, γιατί λέει ήρθα στην Patra γιατί ήταν εκεί το group που ήταν πλέον κομμάτι της Giga για να κάνουν το integration στην Intel. Αυτός ήταν τότε στην Intel και μετά από 20 κάτι χρόνια έκανε integration με μια άλλη ελληνική εταιρεία στην Patra, στην Applied Materials. Υπάρχει μια... Και νομίζω το μυστικό εκεί πέρα ήταν ότι το πανεπιστήμιο έκανε μια σοβαρή δουλειά που βγαίνανε ομάδες από το πανεπιστήμιο με μια τεχνολογία που είχε μια αξία, και αυτό που είπε ο Ιάκωβος, ο στόχος ήταν να πουλήσουν ένα προϊόν σε μια αγορά που εξορισμού δεν είναι στην Ελλάδα. Δηλαδή και εμείς όταν φτιάξαμε εταιρεία ξέραμε ότι δεν μπορούμε να έχουμε πελάτη στην Ελλάδα, αλλά δεν μας απασχολούσε αυτό. Όταν το βλέπεις αυτό, το έχει κάνει ο δίπλα, ο παραδίπλα, εσείς μια εταιρεία που το έκανες, λες ότι γίνεται. Ναι. Υπάρχει ακόμα αυτό το momentum στην Patra, υπάρχει ταλέντο και εταιρείες οι οποίες είναι σε τέτοιο trajectory? Υπάρχουν, ναι. Υπάρχουν και στο δικό μας το κομμάτι το Semiconductor Pavla Embedded. Υπάρχουν όμως και σε softwareικές εταιρείες. Ας πούμε η Acusonus είναι στην Patra. Βέβαια. Η Yotivo είναι στην Patra. Η Irida είναι στην Patra. Υπάρχουν αρκετές εταιρείες στην Patra που το δουλεύουν. Βέβαια, εντάξει, πάντα γίνονται κάποιοι κύκλοι. Έχεις τα πάνω και τα κάτω σου, αλλά ισχύει, ναι. Τι αλλάζει στο χώρο σας με την είσοδο της τεχνητής νοημοσύνης? Νομίζω ότι έρχονται exciting
πράγματα. Και κάπως και εσείς είστε σε leadership ρόλο σε αυτά. Θα θέλετε να μας δώσετε λιγάκι το δικό σας aspiration για το που πάει το industry και πώς η τεχνητή νοημοσύνη αλλάζει το χώρο σας. Τεχνητή νοημοσύνη αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι αρχίζει και εφαρμόζεται σχεδόν στα πάντα. Είτε μιλάμε για πώς βλέπουμε το web από search engines ή κάτι εκεί πέρα, είτε π.χ. σε αυτοκίνητα που στο τέλος θα γίνουν εντελώς αυτόνομα και πιθανόν χωρίς οδηγούς, και επίσης και σε συσκευές που εκεί εστιαζόμαστε αρκετά εμείς, εξαιρετικά χαμηλές κατανάλωσης. Δηλαδή το ρολογάκι που φοράμε σήμερα και τώρα έχει ωραία γραφικά, αργότερα θα αρχίσει να κοιτάζει και αρκετά πράγματα σε σχέση με την υγεία σου και θα χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε αυτή τη στιγμή βλέπουμε μια χρήση ή μια πρόθεση για χρήση της τεχνητής νοημοσύνης σχεδόν σε οτιδήποτε, και αυτό θα δημιουργήσει και μια ανάγκη για πάρα πολλές συσκευές που να έχουν ικανότητες επεξεργασίας αλγορίθμου τεχνητής νοημοσύνης. Ναι. Εσείς πώς το γραφείο στην Αθήνα θα ασχοληθεί με αυτό, τι σημαίνει για την Think Silicon όλη αυτή η ανάπτυξη? Γιατί η Think Silicon είναι το μέρος που θα ασχολούμαστε, δεν μόνο το γραφείο στην Αθήνα και στην Πάτρα. Η εταιρεία σαν σύνολο ασχολείται με αυτό. Και καθώς σχεδιάζουμε επεξεργαστές γραφικών, πολλοί από αυτούς τους επεξεργαστές στο μέλλον εκτελούν και αλγορίθμους τεχνητής νοημοσύνης. Σούπερ. Κάνουμε σε κάθε μας συνέντευξη, σε κάθε μας καλεσμένο, κάνουμε πάντα την ίδια τελευταία ερώτηση. Και παίρνουμε ενδιαφέρουσες απαντήσεις. Τι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Ιάκωβε, θες να μας πεις πρώτος? Λοιπόν, κάποια στιγμή μου είχαν ερωτήσει τι θα είναι αυτό που θα γίνει καλύτερα για να προχωρήσει η εταιρεία. Και κάθεσα και έγραψα 5-6 πράγματα. Θα πρέπει να έχουμε funding, π.χ. fail fast που λέτε, fail quick, το ένα τ' άλλο. Και μετά, κοιτώντας όλα αυτά τα πράγματα που έγραψα, λέω ότι αν είχα κάνει αυτά που μπορεί να έλεγα σε κάποιο κόσμο, εμείς θα είχαμε αποτύχει. Οπότε δεν νομίζω ότι μπορώ να απαντήσω αυτήν την ερώτηση. Αν είναι κάτι που μας έχει μείνει, ήταν η επιμονή ότι θα τα καταφέρουμε και ότι αυτό που κάνουμε έχει νόημα ύπαρξης. Σούπερ. Γιώργο? Ναι, δεν ξέρω. Αυτό που σε μια άλλη συνέντευξη που με είχε ρωτήσει ο Λάλας Θανάσης, αυτό που είχα πει είναι ότι έχει ένα ενδιαφέρον αυτό που παίζει μεγάλο ρόλο σε μια ομάδα είναι ποιες αδυναμίες έχει ο καθένας και πώς άλλα μέλη της ομάδας καλύπτουν τις δικές του αδυναμίες. Δηλαδή στο τέλος της ημέρας, ρε παιδί μου, γιατί για να περάσεις και να αντέξεις όλους αυτούς τους κύκλους, πρέπει να βλέπεις ότι έχεις μια πορεία ανωδική. Μπορεί να έχεις τα σκαμπανεβάσματά σου, αλλά κάπου πρέπει να βλέπεις κάποιο φως. Εκεί είναι πώς ο καθένας βοηθάει τους άλλους για να προχωρήσουν να πας παρακάτω. Δηλαδή να αισθάνεσαι ότι υπάρχει μια πρόοδος. Τώρα αυτό στην πραγματικότητά του έχει. Εντάξει, το κάθε τομέα μπορεί να έχει διαφορετικά πράγματα. Αλλά νομίζω αυτό είναι. Πώς μπορείς εσύ σαν ομάδα να την παλεύεις εκεί πέρα με όλες τις δυσκολίες και να βλέπεις ότι κάτι θα γίνει, ρε παιδί. Σούπερ. Γιώργο, Ιάκωβε, σας ευχαριστούμε πολύ και καλή επιτυχία. Εμείς ευχαριστούμε.